Πίσω από τις μάσκες κρύβονται χαμόγελα. Αυτή είναι η ομάδα των ειδικών, γυναικολόγος, αναισθησιολόγος και νοσηλευτές που συμμετείχαν στη γέννα εγγύου που είχε διαγνωστεί θετική στον κορονοϊό. Ήταν λίγο μια περίεργη κεσαρική με μάσα από πάνω ντυμένου σαν διαστημάνθρωπους. Εντάξει, δεν ήταν ίσως αυτό που στην αρχή περίμενε. Αλλά μετά μας ευχαριστούσε, δηλαδή τέλος πάντων χάρηκε που όλα πήγαν καλά. Το χειρουργείο πήγε πάρα πολύ καλά. Το μωράκι βγήκε και χαχαίρι άκρας υγείας. Είναι με τη μαμά του αυτή τη στιγμή. Τα περιστατικά αυτά συνήθως μεταφέρονται σε νοσοκομείο που διαθέτει μεθ νεογνών. Ωστόσο, οι πόνοι πρόλαβαν τις διαδικασίες και τα πρωτόκολλα και έτσι η γέννηση του μωρού έγινε στην Κέρκυρα. Ως δευτεροβάθμιο νοσοκομείο έγινε μια κεσαρική και είχαμε γέννηση ενός μωρού κοριτσάκι, το οποίο είναι πολύ καλά στην υγεία του αυτή τη στιγμή. Το κοριτσάκι περίπου 3 κιλών ήρθε ως αχτίδα ελπίδας. Το κλάμα του ήχησε στους διαδρόμους και πήρε μακριά το άγχος των γονιών του που το τελευταίο διάστημα, γνωρίζοντας ότι πάσχουν από κορονοϊό, είχαν ταραχθεί αρκετά. Αμέσως το παιδί έγινε τεστ για COVID, ωστόσο δόθηκε στην μητέρα που μπορεί να το θυλάζει φορώντας συνεχώς την μάσκα της. Ήταν παιδίατρη, το είδαν, το εξέτασαν, ήταν πάρα πολύ καλά στην υγεία του και η μαμά θα το θυλάσει. Γιατί επιτρέπεται ο θυλασμός, ίσα-ίσα ενδείκνυται, χρειάζεται το μωρό να θυλάσει. Δεν περνάει ο κορονοϊός με το γάλα της μαμάς. Οπότε η μαμά του το θυλάζει κανονικά. Βέβαια, το κουνάκι του είναι σε 2 μέτρα απόσταση. Δηλαδή, όλη την ώρα που η μαμά δεν το θυλάζει, είναι μακριά της σχετικά. Και όταν η μαμά θα το θυλάσει, θα φορέσει ειδική μάσκα και θα της το δώσει μέσα με την ειδική στολή, στην αγκαλιά, για να μπορέσει να το θυλάσει. Ο διοικητής του νοσοκομείου Κέρκυρας έδωσε συγχαρητήρια στο προσωπικό για τον τρόπο που χειρίστηκε το συγκεκριμένο περιστατικό. Αξίζει συγχαρητήρια κυρίως σε όλο το προσωπικό, το ιατρικό, το νοσηλευτικό και όλοι όσοι συμμετείχαν σε αυτή την προσπάθεια. Γιατί κακά τα ψέματα είναι μια πρώτη εμπειρία αυτό το πράγμα για το νοσοκομείο μας και για τους γιατρούς και για τους νοσηλευτές. Αυτή ήταν η πρώτη φορά που στο νοσοκομείο πραγματοποιήθηκε αντίστοιχο χειρουργείο σε επιβεβαιωμένο κρούσμα. Και όπως φάνηκε, το προσωπικό ήταν σε πλήρη ετοιμότητα.